μήνυμα. Αυτός είχε δυο χέρια, δυο πόδια και ήταν κανονικός ή ήταν Halloween? Σκελετός ολόκληρο. Παρακαλείστε. Παρακαλείστε και παρακαλέστε το δέμα. Της μυρίστηκε και πήγε να της φάει. Και από την πολύ της τη χαρά τρελό παιχνίδι. Και η Αλεπού πονηρή άρπαξε τις λιχουδιές. Τρέχει. Τρέχετε. Το είναι. Ναι, το είπα. Περπάτημα, περπάτημα. Περπάτημα, δεν τρέχουμε. Δεν τρέχουν, είναι χειρότεροι φίλοι. Προχωρήστε. Σιγά σιγά. Για πού λιώσαν τα γυαλιά, άλλοι στην κατάψυξη. Ποιος θέλει άμα είναι στην κατάψυξη? Την πήραν στο κυνήγι, η Σούση την πρόλαβε, τις λιχουδιές γραφτήκαν τα παιδιά της. Η Σούση είσαι πολύ ύποπτη. Εσύ εκμείνεσαι το τώρα να το πορτόνι. Η πόρτα! Πορτόνι! Κάτω την εξώπορτα! Να πει, τρέχει! Τρέχει! Όταν βρήκε! Τα βρήκαμε, μπράβο! Έλα, Μαρία! Εγώ δεν την άλλα. Μπράβο τους, μπράβο παιδιά. Χαρούμενο Halloween!